δημοσιογραφική καριέρα? Η Λίνα Δρούγκα. Ο Γιώργος Λάχος. Ο Θοδωρής Ρακάκης. Η Μαρία Μπεκατόρου. Ο Μπάμπης Κούτρας της εφημερίδος Πρώτο Θέμα. Ο Γιώργος Λιάκας. Ο Αντώνης Πίκουλας της εφημερίδος Αξία. Ο Γιάννης Παπαγιάννης. Η Κατερίνα Καινούριου και πολλοί ακόμα καταξιωμένοι δημοσιογράφοι έκαναν τα πρώτα τους βήματα στη μικρή οθόνη δίπλα στο Γιώργο Καρατζαφέρη. 30 χρόνια ανοίγει δρόμους σε νέους δημοσιογράφους. Φέτος είναι η χρονιά σου. Μπορείς και εσύ να πετύχεις. Ακαδημία Σπουδών Επικοινωνίας. Με τη σφραγίδα του Γιώργου Καρατζαφέρη. Προσφορά πρακτική σε θέματα Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και Τρόικα στις Βρυξέλλες. Πλήρης ενημέρωση και εκμάθηση των ευρωπαϊκών θεμάτων επιτόπου στην καρδιά της Ευρώπης. Στο κέντρο αποφάσεων της Ευρώπης. Ακαδημία Σπουδών Επικοινωνίας. Από αυτούς που ξέρουν για όσους θέλουν να μάθουν. Νέα διεύθυνση. Καλλιρόη 48, Μετρό Φίξ. Πληροφορίες στο τηλέφωνο 210 3315 733. Οικονομικότερα δίδακτρα. Μεγάλη εμπειρία. Οι εγγραφές άρχισαν.